4 του Δεκέμβρη ξεκινούν τις κινητοποιήσεις σταδιακά, κλιμακωτά, οι αγρότες της δύναμης των μπλόκων ως φαίνεται ανά την Ελλάδα. Κυριακή 4 του Δεκέμβρη βγαίνουν τα τρακτέρ στις πλατείες των χωριών της κεντρικής Ελλάδας και συνεχίζουν με μπλόκα 5η 8 του Δεκέμβρη σε αυτοκινητόδρομους. Με τι ζητούμε, κύριε Καρκαβάτσο, αυτή τη φορά? Καλημέρα από τον 984. Καλημέρα, κυρία Δουργεράκη, καλημέρα από τον κάμπο. Κοιτάξτε τώρα. Καλημέρα στα Πρετόρια. Είσαστε πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου. Ναι, καλημέρα. Λοιπόν, δέστε τώρα, η είδηση είναι αν δεν βγαίναν οι αγρότες έξω. Α, μάλιστα. Αυτό είναι η είδηση. Δεν κάνει στάση αναμονής, ούτε περιμένει λύσεις από διάφορους σωτήρες. Το ξέρουμε. Το κόλπο το ξέρουμε. Ότι μόνο όταν βγάζουμε τα τρακτέρ όξω μας δίνουν βάση και σημασία. Και το σχετικό ζήτημα είναι το εξής. Ότι από την κορφή στον Εύρο μέχρι στην Κρήτη τα προβλήματα της αγροτιάς δεν έχουν λυθεί. Το κόστος παραγωγής μας βασανίζει. Δεν έχουν καν ανακουφιστεί. Μισό λεπτό. Δεν έχουν λυθεί. Δεν έχουν ούτε καν ανακουφιστεί. Γιατί τουλάχιστον, κύριε Καρκαβάτσο, ακούγοντας και διαβάζοντας αυτά τα οποία είτε δηλώνει ο κύριος Γεωργαντάς, είτε βγαίνουν μέσω ανακοινώσεων, φαίνεται να δίδεται πάντα με την πολιτική που ακολουθούν όπως υποστηρίζουν, τουλάχιστον μία ανακούφιση σε όλα αυτά τα οποία δύσκολα βιώνετε στην καθημερινότητά σας. Αυτό είναι στα λόγια, κυρία Δουλγεράκη. Η πραγματικότητα, αυτό που βιώνουμε εμείς, είναι βάρβαρο, είναι βάναυστο. Μπορεί φέτος οι τιμές, παράδειγμα στο λάδι, να έχουν μια εικονική πραγματικότητα στη λογική ότι κάτι είναι σε σχέση με τις άλλες χρονιές. Αλλά δεν μας το έχουν λύσει το πρόβλημα, γιατί του χρόνου δεν κατεμείντα δεν είναι. Στενάζουμε κάτω από το υψηλό κόστος παραγωγής. Στενάζουμε με το πετρέλαιο στα 2 ευρώ, με τα εφόδια, με τα λιπάσματα, 240% στην αμμονία. Μας πλήττει διπλά και στην καλλιέργεια, αλλά και στον οικογενειακό προϋπολογισμό μας, κύριε Δουργεράκη. Mm. Αυτά λοιπόν που μας λένε εμάς, ας μας τα πούνε εδώ στο πορτοφόλι της αγροτιάς που βασανίζεται σήμερα σε αυτές τις περιόδους που βρίσκεται στα λιόφυτα και προσπαθεί να μαζέψει την παραγωγή, γιατί είναι ευάλωτη, κυρία Δουργεράκη. Φοβόμαστε το χειμώνα, ο παγετός, οι δάκοι έχουν χτυπήσει βορνά και δυτικά. Εντάξει, στον κάμπο της Μεσαράς δεν είναι τόσο σοβαρό και βάρβαρο, αν και τελευταία βρόντιξε ο δάκος σε μερικές ελιές που αν δεν μαζευτούν θα πέσουν και θα πείσουν. Άρα είναι σοβαρά τα ζητήματα και οι συνάδελφοί μας έχουν δίκιο. Η καρδίτσα βγαίνει γιατί το βαμβάκι είναι σε ξεφτελιστικές τιμές. Δεν έχουν αποζημιωθεί από τις καταστροφές που είχαν. Άρα λοιπόν το οργανωμένο αγροτικό κίνημα θα απαντήσει σε αυτή τη λογική, κυρία Δουλγεράκη. Και εμείς σαν Αγροτικό Σύλλογος Αστερουσίων, αφού κάτσουμε κάτω και μαζέψουμε τη συγκομιδή να μην τη χάσουμε, γιατί αυτό είναι το βασικό, να σηκώσουμε λίγο τον πόη μας και το ανάστημά μας, θα διεκδικήσουμε χαμηλό κόστος παραγωγής, με το πετρέλαιο χαμηλά, με το ρεύμα και το κόστος παραγωγής στα εφόδια. Και όλα αυτά με τον ΕΛΓΑ, με τις εγγυημένες τιμές, δεν μας εξασφαλίζει, κυρία Δουργεράκη. Ούτε τα δημοπρατήρια, ούτε τα παρατηρητήρια δεν εξασφαλίζουν μέλλον. Είναι αλχημίες ιδιωτικο-οικονομικού χαρακτήρα. Είναι συμφέροντα που στοχεύουν να παραπλανήσουν τους αγρότες από τους αγώνες τους. Γιατί εμείς το έχουμε αποδείξει ότι μόνο με τα τρακτέρ στους δρόμους μπορούμε να πάρουμε κάτι. Και κάτι ακόμα δεν ξέρω για το χρόνο σας, κυρία Δουργεράκη, συγχωρέστε με. Ο παραγωγός πουλεί το λάδι σε κιλό. Ο καταναλωτής το παίρνει σε λίτρο. Το λίτρο είναι 920 γραμμάρια. Ποιος κερδίζει τα 80 γραμμάρια και πού βρίσκονται αυτά? Αυτή είναι η μαύρη τρύπα μαζί με όλα τα άλλα που έχουμε. Άρα λοιπόν δεν είναι ψηλά ο αμανές. Η θάλασσα μαγκύρι δεν μας φτάνει με τη λογική της ακρίβειας και της ανέχειας να πάμε πέρα τον οικογενειακό προϋπολογισμό. Δεν κάνουν λοιπόν στάση οι συνάδελφοί μας. Και θα συνεχίσουμε και εμείς, κυρία Δουργεράκη, στη λογική βέβαια ότι δεν πατούμε κουμπί για να κάνουμε κινητοποιήσεις. Αφού όμως βγούμε από τη συγκομιδή,
θα σκύψουμε το κεφάλι κάτω να αναλογιστούμε ποιο πρέπει σαν ζήτημα να βάλουμε μπροστά. Και αυτό είναι το κόστος παραγωγής, οι εγγυημένες τιμές που εξασφαλίζουν τον παραγωγό να επιβιώνει και οι αποζημίωσεις, ρε αδερφέ, από τον ΕΛΓΑ 100% σε όλες τις φυσικές ζημιές. Μάλιστα. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Με πέντε κουβέντες τα λέτε όλο και τα κλείνετε. Κύριε Καρκαβάτσο, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια.